Να πλημμυρίσει τελείως. Πίσω κάνε, πίσω, δεν περνά από εδώ. Δεν μου λες τώρα έχει κόψει από εκεί από τη γωνία ή έχει πιο πάνω? Όχι, μένω εκεί, μένω στον οδρό. Έλα, σε τραβώ, βάλε την όψη. Από τον Εσύρης δεν θα τα καταφέρεις? Κοίτα να δεις, από τον Εσύρο νητό. Δεν θα τον έχει να πάρει μπροστά. Ναι, πίσω είσαι σαν να μπει μέσα. Το νεκρό να τον ανοίξω πίσω, δεν θα τον βάλω μπροστά. Λοιπόν, και προβλέπετε και συνέχεια, δεν έχει κόψει. Αλλά εδώ πέρα πώς θα φυγούν τα νερά, εδώ δεν περνάει τίποτα 2-3 ώρες. Επόφραξε, αυτό έκανε, απορρούφησε. Έχαμε τι μωρέ, εντάξει, με τόσες βρωμιές που κατέβασε. Εγώ καμία ρουφίστρα, δεν τραβάει άλλα.